Κάνεις λάθος. Το τραβέλι που έχεις παντρευτεί σε έχει γαμίσει. Κάνεις λάθος. Καλά, σου έχει πάρει το ΚΕΑ στο όνομά σου, σου έχει πάρει επίδομα καθυστερημένο στο όνομά σου Ναι. και σε παίρνει όλα τα λεφτά. Κάνεις Δεν λάθος. έχεις ιδέα και έβαλα τον κουρκούλι και τα βρήκε όλα. Ωραία. Ποιος είναι ο Κουρκούλης? Ο λογιστής σου. Λογιστής σου. Δεν είναι δικό μου λογιστής σου. Σου έχεις παντρευτεί ένα τραβέλι και σε εκμεταλλεύεται και σου έχει πάρει λεφτά στο όνομά Δεν σου. είναι τραβελή. Τραβέλι είναι. Γυναικείο όνομα. Η Ιωάννα. Η Ιωάννα Δημή. Η Ιωάννα πώς. Είναι γυναικείο. Ποιος, πώς το δίνω παιδί Γιατί να δώσω. Πώς το δίνω Να το λογισμό με Η βιάμα. Ιωάννα πώς ρε πουστή. Πώς ρε Πόσες πουστή. και φαίνεσαι. Πώς ρε πουστή η Ιωάννα. Πόσες και φαίνεσαι. Σου γαμίσω το σπίτι τώρα. Τώρα θα σου γαμίσω το Τι σπίτι. θες ρε. Τώρα θα σου γαμίσω το σπίτι. Κάνε καμία κίνηση. Θα μου κάνεις την καρδιά, θα πάθεις. Πες πώς λέγεται. Τσεμίνου. Είναι αλήθεια. Πώς. Τσεμίνου. Τσιμίνου. Έχεις παντρευτεί τραβέλι. Όχι. Έχεις παντρευτεί τραβέλι. Όχι. Γιατί ρε πούστη λες ψέματα. Δεν είναι. Γιατί ρε πούστη Να γίνει λες γυναικείο. ψέματα. Ρε κοκορέκο. Γιατί ρε πούστη λες Το όνομα είναι γυναικείο. Η Ιωάννα Τσιμίνου έχει παντρευτεί τραβέλι και σου έχει βάλει δάνεια και κάρτα αμαία στο όνομά σου. Τι είναι αυτό. Πες το τώρα εδώ πέρα. Δεν είμαι αμαία, ούτε καν. Σου έχει βάλει αυτή όμως. Θα τη ρωτήσω εγώ, θα τη Και ρωτήσω. σου παίρνει τα λεφτά. Όχι, θα τη Τα ρωτήσω. μάθαμε όλα από το λογιστή. Ωραία. Πάμε να τα δω κι εγώ. Τα μάθαμε όλα από το λογιστή. Πάμε να τα δω κι εγώ. Πρώτα με έχεις κάνει Μου το είπε και η Ρανά. Μου το είπε. Έχεις καταλάβει. Καμημένε, Έχεις καταλάβει θα την σε ενδιά σου γαμίσω. πως είναι καραγκιός. Θα σε Έχεις γαμίσω. καταλάβει ότι είμαι πολύ όνομα μεγάλο στην Ελλάδα και δεν με Αρχίδια σέβεσαι. μου είσαι. Αγγίδια μου είμαι. Ένας μαλάκας. Ωραία, από αύριο θα σε σκουπίδι. Ωραία. Ούτε κάτω Από βλέπω. αύριο μάθω στη βή πούστη. Να δεις πως πονάει. Μάθω στη βή πούστη. Του δέξεις μάπα αυτό, καραγκιόζη. Ρε μαλάκα, να σου πω τώρα. Εσύ είναι μόνο να τον αφήσεις, όπα, να όχι. δεν πάρεις μαζί σου. Τώρα κάνατε stream και βλέπει ο κόσμος και μαλώνει. Πρόσεχε Δεν τρέπεσαι καραγκιόζη, λίγο. το παιχτή. Πρόσεχε πολλά λες. Πρόσεχε καραγκιόζάκι. Κάτσε σπίτι. Πολύ θα πήρες. Κάτσε εκεί μαλάκα που βλωμάτι. Είμαι ο μεσαίος του πενταγράμμου, είμαι ο καλλιτέχνης και εσύ ο μάνατζερ. Ποιος είναι ανώτερος, ο καλλιτέχνης ή ο μάνατζερ. Ο μάνατζερ. Από ποιον είναι. Από πού είσαι Ο ο καλλιτέχνης. καλλιτέχνης. Από τι είναι. Τι καλλιτέχνης είσαι. Από πού και σου. Εσύ τι καλλιτέχνης είσαι. Τα αρχίδια μου θα κάτσεις. Θες Δηλαδή, με την από το ωραία. Χριστουγεννάκι- Θες με την ωραία. Τα αρχίδια μου από θα το κάτσεις. Χριστουγεννάκι. Άντε γάμισο. Θα σε γαμίσω πουστή. Άμα εγώ την έβαψες. Ρε μαλάκα, δεν σου Άμα εγώ να φας κουνιά στη μάπα, θα μου τη σκάσω, βρωμιαρή. Ρε φίλε, Θα βάλει κουνιά στη μάπα. δεν σου πετάει ρε μαλάκα την πατάτα. Αυτό να σου έρθει και να πει στο κεφάλι όταν βγεις έξω, με βροχή. Μαλάκα μην καταργέσαι. Θες να φας κεραυνό από το Θεό. Πες συγγνώμη τώρα σε μένα, πες το Δεν συγγνώμη. θέλω να Πες καταργέσαι. συγγνώμη ρε. Πες το ρε. Ξεφτυλισμένο. Βρωμιάρη. Τέμου σε και τέμου. Έχεις δει τι μου κάνουνε. Πήγα και ξαπολογήθηκα και μου κάνουνε πολύ κακά πράγματα. Κολαδάκια. Αυτό το άτομο κάτωνε παρτίρι, να μην έχει ούτε ένα ευρώ. Εμένα. Μάτα σέβεσαι. Ωραία. Λοιπόν, Θεέ μου σε παρακαλώ, Θεέ μου σε παρακαλώ, να σου ρίξει καταρά, να σε πατώσει μέχρι τέρμα, Ναι. να μην ξαναδείς άσπρη μέρα στη ζωή σου. Σώπα, ποιος είσαι εσύ. Μην ξαναδείς Ποιος άσπρη είσαι εσύ. μέρα. Ποιος είσαι εσύ. Του κλώτσου και του μπάτσου θα είσαι. Εσύ ποιος είσαι. Από όλους του Από κλώτσου εκεί και που του μπάτσου. ήμουν καλύτερα από σένα. Ναι, πήγαινε, γιατί δεν ξέρω. Θα πάω. Πήγαινε. Πέντε αυτό θα να φύγω. Δρόμο πούστη. Δρόμο πούστη προδότη. Πούστης και Ρουφιάνε. πούστης και Ρουφιάνε φαίνεσαι. πούστη Πούστης προδότη. και φαίνεσαι. Σε γαμάω. Και εγώ και όλοι μας εδώ πέρα σε γαμάμε. Γιατί σε ένα μουνί Πρώτο προδότη. που κάνεις μπούλι και είναι καραγκιόζη. Θα σε βάλω κάτω στο πατήσω. Πήγαινε σου γαμίσω τη δείξη. Ω, κάτω από το 100. Σε κανονίσω τώρα. Το 100 θα πάρεις. Το 100 θα πάρει. Ρίχτε στο λυπή. Ρίχτε Τι το θα πιστολιά. λέει σιγάκια είναι αυτός. Τώρα θα σου πιστολιάσει τώρα. Τώρα θα το Θα πω την κόρη εδώ πέρα, δεν ξαναρχούμε ποτέ. Στο επόμενο ότι έχω ιερό. Ρε φίλε, μην Ναι, τώρα πάρε να σου πω κάτι. Πάρ' το. Εσύ τα δεν ξεκινά. Δεν ξαναρχούμε. Άμα δεν σταματήσει, δεν ξαναρχούμε ποτέ εδώ. Το λέω Παίρνεις τώρα. τώρα να κάνετε σοβαρά. Το λέω τώρα. Κάτσε εσείς μας τώρα. Τραγουδάει ο μόνος του βάζει καλημαρά. Αν δεν σταματήσει, Σε γαμίσω. πότο λοιπόν. Έλα ρε πουστή. Έλα ρε πουστή. Βρωμιάρη. Δεν τα κάνει αυτά. Πρόσεχε φίλε, θα σε χτυπήσω. Γάμισε τον, γάμισε τον. Γάμισε τον. Όχι, εντάξει, μαλάκα. Γάμισε τον. Δεν θέλω, στεναχωριέται, κάνουμε ένα αστείο και Ρε, στεναχωριέται. βάλτε πλάκα κάνουμε, έλα να Θα σου σε πω. χτυπήσω, ρε. Εδώ. Πες να κάτσει καλά. Εγώ τι να του πω ρε μαλάκα, εσείς είστε κολλητάρια. Αλλά σου Εγώ λέει. μετά να κάνω αυτό. Ναι, κολλητάρια. Αυτό ρε. Τώρα Κάτσε τα- τώρα, μαλάκα, ρε, μισή πλάκα σου κάνουμε, δεν σου λέω Σε γαμίσω τώρα πουστή. Άστε το. Κακός άνθρωπος είσαι. Φάνηκε. Πολύ κακός άνθρωπος είσαι. Είσαι πουλιτάρι και κακός Ποιος είναι πολιτάρι ρε. και όλοι μου λέγανε να σε διώξω από το stream και εγώ σε κράτησα, τώρα θα σε γαμίσω.
Τώρα σε Ποιος είναι γαμίσω. πολιτάρι ρε το Μάρι. Αφού είστε φίλοι, γιατί μάλλον. Εγώ δεν είναι φίλος μου. Αυτό είναι φιλός. Δεν είναι φίλος μου, τον γαμίσω. Πού πήγε? Εξακολουθεί να κάνει Πού πήγε, βλακίες. πού το βάλες? Εξακολουθεί μάλλον να κάνει βλακίες, το βλέπεις. Ηρέμησε κι εσύ, μην βρίζεις ρε Να μαλάκα. γαμίσω. Τώρα ο κόσμος έχει σβήσει το stream. Γιατί στο- Συμφιλιώνεσαι. Υποχωρείς, ναι ή όχι. Όχι. Όλα, ούτε εγώ υποχωρώ. Υποχωρώ ρε, αλλά μην κάνεις χειρονομίες σε εμένα γιατί δεν θα φας τους παλιάρες. Πουτανάκι. Όταν είσαι και φαίνεσαι από το που λες. Εγώ δεν είμαι Μιχάλης να τρώω ξύλο από σένα. Πρόσεχε ρε! Έχεις κανένα ρε Χριστούγεννα είναι ρε, τι Χριστέ μου, τέλος έχω! Όλα, δεν σου κάνει Σε τίποτα. γαμίσω τώρα. Άσε, είμαστε ελεύθεροι, δεν σου πειράζει. Πλάκα σου κάνει, μην είσαι χάλο. Δεν κάνω πλακά. Πες να κάτσει καλά. Άσε, λες μαλακές. Μαλακές. Πες να κάτσει καλά. Μάλιστα να κάτσει καλά. Δεν ξανάρχομαι. Μάρτο και εσύ λες Ούτε εγώ ξέρω ακόμα με αυτά που κάνει. Και εσύ λες μαλακές, κάτσε κάτω, εντάξει, άστα. Ό,τι θέλεις να παίξεις από το σπίτι σου. Ό,τι θέλεις, συνεργασία έχεις από το σπίτι σου. Από εδώ μέσα δεν ξέρω ακόμα. Από εδώ δεν ξέρω. Θα σε γαμίσω. Θα σε γαμίσω, πουστή. Θα σε γαμίσω. Σκορκίζομαι. Ρε, μην κάνεις χειρόνο με εμένα ρε. Φίλε, αλήθεια σου λέω. Θα το Κάνεις χτυπήσω. μαλακίες, θα σε γαμίσω. Κάτσε λίγο. Θα τους χτυπήσω, θα πάει κοντά με καράτε. Θα τους κάνω μια μπροστά με καράτε και θα τους ρίχνω στο κάτω. Κάνε με να κάνουμε τώρα εσύ καθώ, μετά βρωμιάρι, και άμα δεν βάζει καρέκα στο κεφάλι, μην με λένε πάρτο. Τι να κάνω, Να βάζει καρέκα στο κεφάλι. τι να κάνω. Κάνε μαλακία, να βάζει την καρέκα στο κεφάλι. Έλα κάνε με τώρα ρε βρωμιάρι! Ρε, αδερφέ, ξεχωριά. Ρε, Τι κάνεις ρε θα σε βρωμιάρι? γαμίσω. Θα σε γαμίσω. Ούτε από κάτω ρε Ρε, μαλάκα. ξέρω, Μια τέτοια μου άξιζουνε ρε. Αμούνια. Και ούτε από κάτω ρε Κάνεις ρε μαλάκα. βρωμιάρι. Ρε, μαλάκα, τώρα δεν σου κάνει, πλάκα σου κάνει και εσύ. Δεν του κάνω Πλάκα πλάκα. ρε μαλάκα εσύ τώρα. Δεν του κάνω πλάκα. Γιατί με κοροϊδεύεις. Θα σε γαμίσω. Ποιος δεν κοροϊδεύει. Θα σε γαμίσω. Ω, Μάρτο, τον Θα εγάμισε. σε γαμίσω. Θα σε γαμίσω, πουστή. Τον Να μου εγάμισε. βγάλεις τα χέρια ρε βρωμιάρι. Εγώ δεν με χαγιάτε, θα σε χτυπήσω. Ρε Βάρδο, σε παρακαλώ. Μάρτο, έλα, σε παρακαλώ. Άκουσε, δεν είμαι Μιχάλης εγώ, θα σε χτυπήσω βρωμιάρι. Φύγε. Έλα, ρε, μαλάκα. Κόφτω λίγο ρε. Φύγε από εδώ πέρα. Άσε τον άνθρωπο, ρε, μαλάκα. Δεν βρωμιάρι. Πού σηκώνεις χέρι. Σε μένα το κάνεις αυτό. Άμα σου κάνεις, θα σου κοβούν τα χέρια. Σε μένα το κάνεις Δεν το αυτό. ξανακάνεις. Σε μένα το κάνεις αυτό, μωρή πουτάνα. Όπου τρελός ήταν. Για βοήθεια. Βοήθεια τρελός. Τρελός. Όλο ρε, πουστή. Παιδιά είναι Σε τρελός. πετάξω όλο ρε. Είσαι τρελός. Σε μένα, μωρή πουτάνα. Ρε Καραγιώση, τι κάνεις. Ρε αμαία. Είσαι αμαία. Πήγαινε από εδώ. Είσαι ομοίω ρε. Σε γαμίσω. Κόφτο ρε, κόφτο. Θα σε Να γαμίσω. έχουμε άσχημα περίξηματα μαζί. Κάνε με μαλακία. Δηλαδή θα πάθεις ρε Θα σε βρωμιάρι. πετάξω, θα σε πετάξω στο κεφάλι μου. Αν κατανόμαστε του σατανά άτομο. Θα σου πετάξω όλο. Θα σου πετάξω όλο. Πουστή. Έλα, πέρα, πέρα, πέρα. Τι δεν ρε βρωμιάρι. Ο χειρότερος μάνατζερ που υπήρξε πότε το βρωμιάρι αυτόν. Αυτό το πατάω. Θα σου δώσω μια στο κεφάλι και θα σου πει από εκεί που θες. Κάτε ρε βρωμιάρι που δεν πώς θα κατάφερες τι θα κάνεις όλα σκατά σήμερα. Εγώ, Ρε, Βάρδο, κάνεις όλα. Ξεφτυλισμένο άτομο. εγώ ή εσύ. Βρωμιάρο. Εμένα δεν με έβριζες. Όλο Δεν τρέπεσαι ρε. Όχι, δεν τρέχει. Έκανες μια εκπομπή χάλια. Εγώ ή ο Μάρθος. Ο Μάρθος δεν με Εγώ ή ο πειράζει. Μάρθος. Ο Μάρθος δεν με πειράζει τώρα. Ο Μάρθος δεν πειράζει. Είναι αλήθεια τώρα, σε γάμισε στο τραγούδι και νευρίασες ρε φίλε και τα κάνεις πουτάνα όλα. Τι με σταμάτα κι εσύ, με κοβλάκης. Πάρτο μωρή πουτάνα, πάρτο. Πάρτο και σηκωθεί. Δεν είναι αντιτατότητα μου, φέρνει την καινούργια, την κανονική. Ωραία, φέρνει ό,τι σου έχω δώσει φέρ' το τώρα. Ναι, ναι, έλα βρωμιαρή, ό,τι δίνεις δεν τα χαρίζεις.
Άντε βρωμιάρη, πάτα πίσω. Σε γράφω στο κούτσο μου που είσαι ένα σκουπίδι. Σκουπίδι Ένα με. σκουπίδι. Πάτα τα πράγματα σου. Φύγε από εδώ πέρα. Σκουπίδι με. Άμα με ακουμπήσεις! Θα σε γαμίσω μετά μαλάκα, άμα με ακουμπήσεις. Θα σου φάσω τα μούτρα. Ακουσές. Σε γαμίσω. Ρε μαλάκα, πάμε να φύγουμε τώρα, Σε μαλάκα. γαμίσω. Ρε βρωμιάρη, δεν με χαγιάτε, ας χτυπήσω ρίξα βρωμιάρη. Καταλαβες, αυτά κάτω με Μιχάλη, όχι εμένα. Δεν σε παίρνει να με σκουπίδι. Έλα ρε. Λες σκουπίδι. Ρε δεν σου παίρνω. Έλα. Έλα. Τι έγινε ρε βρωμιάρη. Ρε ξεκολλάτε, έλα. Έλα ρε. Τι κάνεις, ρε, κομπιάρη? Μαλάκα, ρε ξεκολλάτε ρε. Κόφτο ρε, κόφτο. Σε γαμίσω. Κόφτο Σε ρε. γαμίσω. Έλα ρε, άσε να ρε. Σε γαμίσω. Ας μου σπάσε σκουπά. Θα το υπουλίδα σου ρε, σιγαμένα. Τελείωσες για μένα. Πάτα τα πράγματα σου και πούλο. Δρόμο, πούλο. Φύγε από εδώ. Ρέουσες από εδώ ρε, σε Φύγε από εδώ συγχαίρομαι. σκουπίδι. Ρέουσες από εδώ. Φύγε από εδώ. Κλείστη του χαγιατέ. Ρε Τι ξεκολλάτε. λες ρε βρωμιά σιγαμένε. Έλα να σου Κλείστη. παντάρχος. Έτσι μια ζωή θα σε γαμάνε. Μια ζωή θα Δεν σε κάθεται γαμάνε. μου. Παντάρχος, έλα, Θα παντάρχος. πας πας. Και με τρελαίνεις. Ψάχνεσαι ρε μαλάκα. Δεν σε θέλω. Δρόμο. Τελείωσες ρε, δεν σε θέλω, ούτε εγώ σε θέλω. Παναγία σου. Μην βρεις Παναγίες ρε, μην βρεις, ούτε Χριστό θα βρεις. Στην Παναγία του. Ρε μαλάκες. Ρε ξεκολλάτε ρε. Ακούμπησε με και σε γαμίσω. Ρε μάλλονετε ρε. Έλα, γάμος, πάμε. Σκουπίδι. Ρε, κολλάσου, πάμε σπίτι τώρα. Τι Παναγία ρε σκουπίδι. Δεν θα βρεις και Παναγία. Παναγία μου κόψουν την γλώσσα. Αμά θα σε Βάλε με ρε μαλάκα, πάμε να φύγουμε, ηλίθιε. Έλα. Είσαι ο χειρότερος που έχω γνωρίσει ποτέ. Μπάσταρδες! Τι γελάς ρε μπάσταρδε κάτω την μάνα σου! Ρε μουλή, τι γελάς ρε, σκότω που βιάσε για λύσω ρε! Ρε μου κάνω τα γιγαμός ρε! Ακούμπησε με, ακούμπησε. Σου ορκέται μου, άμα ακουμπήσεις θα σε στείλω στη φυλακή. Θα φωνάξω πολύ δυνατά με τη φωνή μου και μπορώ να σε προκαλέσω και να σε πάνε μέσα. Θέλω να σε πάνε μέσα με τη φωνή που έχω και δυνατή. Αυτά ήταν κύριοι και κύριοι, ο Λευτέρης τελείωσε, οριστικά. Δεν κάνει για μένα. Πάμε ρε, μένε βρέα.